να μην αξιώσει ο Θεός άνθρωπο να περάσει αυτά που μπορεί να αντέξει. Καλό σας ταξίδι. Κακό να περιμένεις κάποιον που δεν θα έρθει ποτέ. Κακό να θέλεις να ικανοποιήσεις κάποιον που δεν ικανοποιείται με τίποτα. Και κακό να θέλεις να κοιμηθείς και να μην μπορείς. Τα παρελθόντα είναι πιο παρόντα από τα παρόντα. Και τα μέλλοντα είναι πιο παρελθόντα και από τα παρελθόντα. Το παρόν είναι ότι έχει διασώσει η μνήμη μας και ο πολμός της ζωής. Έχουμε τα πινέλα, έχουμε και τα χρώματα. Ας φτιάξουμε όποιο παράδεισο θέλουμε. Αλλά και για ό,τι και αν φτιάξουμε, να μην ζητάμε ευθύνες από κανένα, παρά μόνο από τον εαυτό μας. Αν εγώ δεν είμαι για τον εαυτό μου, τότε ποιος είναι για μένα? Αν μονάχα είμαι για τον εαυτό μου, τότε τι είμαι? Και αν όχι τώρα, πότε? Ένα χαμόγελο δεν στοιχίζει τίποτα για αυτόν που το χαρίζει. Μα είναι πολύτιμο για αυτόν που το δέχεται. Κανείς δεν είναι τόσο φτωχός που να μην έχει να χαρίσει ένα χαμόγελο. Μα και κανείς δεν είναι τόσο πλούσιος που να μην το χρειάζεται. Τις περισσότερες φορές, αν φερθούμε σε κάποιον όπως του αξίζει, τον κάνουμε χειρότερο από ό,τι είναι. Αν του φερθούμε όπως θα θέλαμε εμείς να είναι, τότε τον κάνουμε να γίνει αυτός που πράγματι μπορεί να είναι. Ιδανικότερος δάσκαλος είναι εκείνος που γίνεται γέφυρα, να περάσει αντίπερα ο μαθητής. Και όπως του διευκολύνει το πέρασμά του, αφήνεται να γκρεμιστεί χαρούμενα, ενθαρρύνοντας το μαθητή να φτιάξει δικές του γέφυρες. Όλοι μας, όλοι οι άνθρωποι, όλων των κοινωνικο-οικονομικών τάξεων και θέσεων στη ζωή, σκεφτόμαστε λιγότερο από όσα ξέρουμε. Ξέρουμε λιγότερα από όσο αγαπάμε. Αγαπάμε λιγότερο από όσο μπορούμε. Και σε αυτό το βαθμό είμαστε πολύ λιγότεροι από όσο ήδη είμαστε. Και όλοι μας γνωρίζουμε καλά ότι υπάρχει στον καθένα μας μια φωνή μέσα μας που μιλάει και που την καταπνίγουν. Αφιερώνω ένα μήνυμα ανάγκης για αγάπη και ομορφιά στη ζωή. Η αγάπη είναι συμμετοχή και μοιρασιά. Η αγάπη δημιουργεί. Είναι η φλόγα που ζεσταίνει. Είναι το νερό που δροσίζει. Είναι η δίψα που γεννά τη λαχτάρα να πιείς.
Όλοι αγωνιζόμαστε μια ολόκληρη ζωή για κάποιες στιγμές ευτυχίας. Αν ζήσουμε το κάθε τι με έναν τρόπο διασκέδασης και καλοδεχούμενης συμπεριφοράς, οι κάποιες στιγμές μπορούν να είναι κάθε στιγμή, ζώντας το κάθε τι στη ζωή με αγάπη. Ας είμαστε η ανθρώπινη φύση σε όλο της το μεγαλείο. Όλοι μας περάσαμε και καλά και κακά χρόνια και ξέρουμε ότι θα έρθουν και καλύτερα και χειρότερα. Ας διαλέξουμε την καλή πλευρά της ζωής, το καλό πέρασμά της. Μέσα σε ολόκληρο το σύμπαν, με ατέλειωτα νούμερα και διαστάσεις που δεν μπορεί να συλλάβει ο ανθρώπινος νους, ένα μονάχα στέκει αληθινό, και αυτό είναι η αγάπη. Όποιος διαλέξει αυτό το μονοπάτι δεν διάλεξε το χάσιμο στη ζωή. Διάλεξε την αγάπη και κέρδισε. Ζήστε τον παλμό της ζωής μέσα από τη σφαίρα της αγάπης. Είναι η πιο μεγάλη δύναμη. Είναι η μόνη απάντηση στο πρόβλημα της ανθρώπινης ύπαρξης. Για τα περισσότερα πράγματα που στεναχωρηθήκαμε στη ζωή δεν μας συνέβησαν ποτέ. Και τις περισσότερες φορές το χειρότερο που συνέβη ήταν τίποτα. Ο οδηγός στη ζωή μας είναι οι σκέψεις μας. Δεν υπάρχουν κανόνες ευτυχίας. Ο τρόπος που υπάρχει είναι ένας και μοναδικός. Να κάνουμε τους άλλους να θέλουν να κάνουν αυτό που θέλουμε να γίνει. Η δύναμη στηρίζεται στη δυνατή και ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Το να συμμετέχουμε στο κοινωνικό σύνολο και ανά πάσα στιγμή να αποσυνδεόμεθα από τον κρίκο της κοινωνίας χωρίς να μας πει κανείς πού πας, γιατί φεύγεις. Αυτά επιτυγχάνονται κάτω από την προϋπόθεση του άκρου σεβασμού της ιδιομορφίας του εγώ των άλλων προσώπων, καθώς και του δικού μας εγώ. Ο σεβασμός αυτός και η καλλιέργεια της μοναδικότητας του εγώ είναι το πιο πολύτιμο επίτευγμα στον ανθρώπινο πολιτισμό. Εκεί που τελειώνει η υποχρέωση, αρχίζει το δικαίωμα. Μέσα από την πειθαρχία γεννιέται η ελευθερία. Η κοινωνία των αγγέλων ποτέ δεν θα έρθει και το λιγότερο κακό είναι το ιδανικό. Ο Θεός βοηθάει αυτούς που βοηθούν τον εαυτό του. Υπάρχει μόνο μια θρησκεία, η θρησκεία της αγάπης. Υπάρχει μόνο μια γλώσσα, η γλώσσα της καρδιάς. Και υπάρχει μόνο ένας Θεός, ο Θεός του σύμπαντος, και είναι πανταχού παρόν. Αγκαλιάζοντας τον εαυτό μας και τους συνανθρώπους μας με αγάπη και λειτουργώντας με τον καλό μας εαυτό, μπορούμε να χαρούμε πράγματι το μεγαλείο της ζωής.
Ευχαριστώ όλους αυτούς που με βοήθησαν στο πέρασμα της ζωής μου. Ευχαριστώ και αυτούς που δεν με βοήθησαν, αλλά δεν μου κάνανε κακό. Και σας θυμίζω ένα ακόμα. Μη φοβηθείς αυτόν που στήριξε την πίστη πάνω στην ελπίδα. Τον είδα στη ζωή να μάχεται, μα πάντα ανίκητο τον είδα. Να μην αξιώσει ο Θεός άνθρωπο να περάσει αυτά που μπορεί να αντέξει. Καλό σας ταξίδι.